κοιτάζει στο δάσος. Είδε μερικά όμορφα λουλούδια, πουλιά και πουλένες. Ξαφνικά τα ζώα και εξαφανίστηκαν. Δεν ήξερα ότι ένας λύκος την πλησίαζε. Hello, little girl. Hello, sir. Where are you going this fine day? I'm going to see my grandmother. She lives in the forest. And what do you have in your basket? Oh, some nice things for grandmother. Does your grandmother live alone? Yes, she lives alone in the house beside the path. Bye-bye, girl. Bye-bye, sir. Η κοκκινοσκουφίτσα χαιρέτησε το λύκο και προχώρησε στο δάσος. Ο κακός ο λύκος έτρεξε βιαστικά πριν την κοκκινοσκουφίτσα, βρήκε το σπίτι της γιαγιάς της και χτύπησε την πόρτα. Who's there? Me, Little Red Riding Hood, with some nice cake for mother. Come in, dear. The door isn't locked. Ο λύκος άνοιξε την πόρτα και όρμησε στη γιαγιά αγριεμένος. Η καημένη γιαγιά λιποθύμησε. Ο λύκος είχε να φυγάει, κατευθείαν, αλλά ώστε η κοκκινοσκουφίτσα να πλησιάζει. Βιαστικά έστρωσε τη γιαγιά σε ένα ντουλάπι και μετά ξάπλωσε στο κρεβάτι. Η κοκκινοσκουφίτσα χτύπησε την πόρτα. Who's there? Me, Little Red Riding Hood, with some nice cakes for mother. Come in, dear. The door isn't locked. I hope you are ready. Oh, what big eyes you've got, grandmother. All the better to see you. What big ears you've got, grandmother. All the better to hear you with. Oh, what big teeth you've got, grandmother. Ha ha ha. All the better to eat you. Oh, help, help. Ξαφνικά η πόρτα άνοιξε και κυνηγός, ο πατέρας της κοκκινοσκουφίτσας, εμφανίστηκε κρατώντας ένα όπλο. Ο λύκος τον κοίταξε θυμωμένα στην αρχή, αλλά μετά είδε το όπλο, φοβήθηκε και έβαλε στα πόδια. Η κοκκινοσκουφίτσα φοβήθηκε τόσο πολύ που άρχισε να κλαίει. Ο πατέρας της την ηρέμησε. Η γιαγιά άνοιξε τα μάτια και όλοι μαζί την έβαλαν στο κρεβάτι και της έδωσε κάτι να φάει. Now I feel much better. Thank you very much. Thank you so much. You saved us. Η κοκκινοσκουφίτσα επέστρεψε στο σπίτι της, στην αγκαλιά της μαμάς της. Από τότε δεν ξαναμίλησε σε αγνώστους. Ένα θερμό χειροκρότημα στο παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ελάτε παιδάκια όλοι έξω, παρακαλώ. Λοιπόν, συμμετείχαν οι μαθητές Κοκκινοσκουφίτσα Παπαδοπούλου Θεοδώρα.